προσκαρισμένοι, αγαπητοί συνημότες του χωριού Μπελογιάννη, διανύουμε μια κρίσιμη φύση του ιστορικού, του κοινωνικού μας βίου, αναθωρώντας και απανεκτιμώντας σε πολλά σημεία ότι χαρακτήριζε τις δεκαετίες που μας πέρασαν. Είναι δύσκολο σήμερα να εκτιμήσουμε κάτι αξίαν το ρόλο και την προσφορά των μεγάλων μορφών της ιστορίας του 20ου αιώνα. Εξίσου δύσκολο είναι να δώσουμε μια νέα διατύπωση και μια νέα ερμηνεία της ιδέες οι οποίες μας γαλούχησαν και μας ενέθρεψαν. Στις 3 Απριλίου θα συμπληρώσουν 50 χρόνια από τότε που η κοινότητα μας πήρε το όνομα του Νίκο Μπελογιάννη. Αυτή τη στιγμή έχουμε συγκεντρωθεί μπροστά στο μνημείο του μεγάλου αγωνιστή που με το άγγελμα του θανάτου του συγκλώνησε βαθύτατα τους κάτοικους του χωριού μας, οι οποίοι για να τιμήσουν ευλαβικά την μνήμη του έδωσαν το δικό του όνομα στην κοινότητά τους. Ο Νίκος Μπελογιάννης γεννήθηκε το 1915. Θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και σήμερα κοντά μας. Υπήρξαν και υπάρχουν ίσως στην κοινότητά μας μερικοί που βλέπουν τον Μπελογιάννη όχι μόνο σαν ήρωα, αλλά και σαν άνθρωπο. Άνθρωπο που αγάπησε και που αγαπήθηκε, άνθρωπο με άσβηστη την δίψα για μάθηση λάτρη της φιλοσοφίας και των γραμματών, που έβρισκε χρόνο να αποφυσιωθεί και στην αισθητική. Άνθρωπο ανήσυχο και αεκίνητο, ο οποίος δεν μπόρεσε να δεχτεί μυρολατρικά την πτώση του αδύναμου τότε δημοκρατικού πολιτεύματος και την παλινόρθωση της μοναρχίας, άνθρωπο που αγωνίστηκε ενάντια στο φασισμό και τόλμησε να κάνει τις θυσίες για την υλοποίηση των στόχων και των ιδανικών του, που πρόσφερε την υπέρτατη θυσία, την ίδια τη ζωή του. Για τις πολιτικές ιδέες, της επαναστατική δράση και τον σπουδαίο ρόλο που έπαιζε στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είχε να αντιμετωπίσει διωγμούς. Τον απογόρευσαν την είσοδο στα πανεπιστήμια και τον φυλάκισαν επαναλημμένα, αλλά και στην φυλακή εξακολουθούσε να μελετάει, να διαβάζει και να γράφει. Ήταν άνδρας, για τον οποίο έτρεπαν η μάνα και η γυναίκα του, πατέρας που είχε να μεγαλώσει τον γιο του. Δεν αξιώθηκε να το κάνει. Λίγους μήνες μετά την γέννηση του γιού του εκτελέστηκε μαζί με 3 σύντροφους. Ήταν στις 30 Μαρτίου, τις πρώτες πρωινές ώρες, και ανταφιάστηκε την ίδια κιόλας μέρα, χωρίς να δοθεί στους συγγενείς, τους φίλους και τους σύντροφους η ευκαιρία να τον συνοδεύουν στην τελευταία του κατοικία. Ας υποκληθούμε μπροστά στο ανάστημα αυτού του ανθρώπου, που έμεινε ακλόνητος, που δεν υπέκυψε σε καμιά πίεση να αλλάξει τις ιδέες του. Ας υποκληθούμε μπροστά στην πίστη που είχε σε ένα καλύτερο μέλλον, στην ανεξαρτησία και στην ελευθερία του ανθρώπου. Την ώρα που αποθέτουμε ευλαβικά τα λουλούδια μας, ας αναλογιστούμε την κληρονομία που μας άφησε, μια κληρονομία και ένα μήνυμα που θα μείνουν ανεξίτηλα χαραγμένα στη μνήμη μας. Δεν ζούμε μοναχά για τον εαυτό μας. Ανήκουμε σε ένα σύνολο και φέρουμε αμοιβαία ευθύνη για άλλους και για τους κοινούς μας στόχους. Σας ευχαριστώ.
στους καμπούς, στην πέτρα στο στάρι, στου σπιτιού μας τη σκέπη, στο χώμα μας βαθιά η αγκαλιά σου.